Ξένο Γιανακοπούλου για 5 λεπτά. Ορίστε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πραγματικά ζούμε συγκλονιστικές στιγμές όλο αυτό το διάστημα. Στιγμές που αγγίζουν τα όρια της βαρβαρότητας και της απανθρωπιάς. Είτε όταν βλέπουμε ανασφάλιστες εργάτριες να στηβάζονται μέσα σε ψυγεία στην Άουσα, όταν βλέπουμε δολοφονικές επιθέσεις με αυτόν τον τρόπο, όπως στην περίπτωση της Κούνεβα, και πολλές άλλες που δυστυχώς δεν τις μαθαίνουμε. Γιατί υπάρχει ένα πέπλο σιωπής και γιατί υπάρχει μια παντελής έλλειψη επιθεώρηση και ελέγχου γύρω από τα ζητήματα της αγοράς εργασίας. Και το ερώτημα που τίθεται, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι γιατί έχουμε φτάσει πια σε αυτόν τον εργασιακό μεσαίωνα που και οι προηγούμενοι συνάδελφοι αναφέρθηκαν, που κυριολεκτικά ξεπερνάει τα όρια του μεσαίωνα, είναι στα όρια της βαρβαρότητας και της απανθρωπιάς. Είναι αδυναμία, είναι ανεπάρκεια των μηχανισμών. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι πολιτική επιλογή. Είναι πολιτική επιλογή της κυβέρνησης όλα αυτά τα 5 χρόνια να απαξιώνει συστηματικά κάθε σώμα ελέγχου και εποπτείας της αγοράς, είτε της αγοράς εργασίας και των εργασιακών χώρων. Είναι επιλογή να υπονομεύει κάθε συλλογική διαπραγμάτευση και συλλογική αυτονομία. Είναι επιλογή της κυβέρνησης να απαξιώνει συστηματικά τα κοινωνικά δικαιώματα, τις εργασιακές σχέσεις και το κοινωνικό κράτος. Γιατί η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας είναι εγκλωβισμένη σε μία δογματική νεοφιλελεύθερη αντίληψη που αποσκοπεί συνεχώς να ενισχύει μια υποτιθέμενη ανταγωνιστικότητα ή να στηρίζει υποτίθεται την οικονομία μέσα από την απαξίωση των εργασιακών σχέσεων και τη φθηνή εργασία. Μια επιλογή, κυρία Υπουργέ, η οποία είναι και κοινωνικά άδικη, αλλά είναι και οικονομικά αναποτελεσματική. Γιατί με αυτόν τον τρόπο και τα ασφαλιστικά ταμεία δυναμητίζεται και το εισόδημα και την αγοραστική δύναμη συνεχώς αποδυναμώνεται σε περίοδο κρίσης και τελικά απλώς τροφοδοτείται το φαύλο κύκλο της εγχώριας και τώρα πια και της διεθνούς κρίσης που έχει χτυπήσει την πόρτα της χώρας μας. Και ακούσαμε προηγούμενα την κυρία Υπουργό, αναφέρθηκε και η συνάδελφος η Εύη Χριστοφιλοπούλου, να μας λέει ότι θα φέρει, λέει, ένα νόμο για να ενισχύσει το σώμα επιθεωρητών εργασίας. Και το ερώτημα προς την κυβέρνηση είναι, καλά, 5 χρόνια τι κάνετε? Και εδώ τάμπουλα ράζα όπως στον τομέα της παιδείας? Η πραγματικότητα όμως είναι ότι απλώς επικοινωνιακά προσπαθείτε να καλυφθείτε όταν η πραγματικότητα σας εκδικείται και αποκαλύπτει κυριολεκτικά τι γίνεται και την ασυδοσία που υπάρχει και ειδικά δυστυχώς στο χώρο τον κοινωνικό, στο χώρο των εργασιακών και των κοινωνικών δικαιωμάτων, είναι τάμπουλα νέρα για την κυβέρνηση. Είναι μια μαύρη σελίδα κυριολεκτικά συγκεκριμένων επιλογών και επιπτώσεων. Όπως επίσης ακούσαμε την κυρία Υπουργό να μας λέει, και αυτό είναι και ένας εμπεγμός τελικά, κύριε Πρόεδρε, του Κοινοβουλίου, και θα πρέπει η κυρία Υφυπουργός να ξεκαθαρίσει εδώ πέρα τι έχει συμβεί. Το είπε και η συνάδελφος η κυρία Χριστοφιλοπούλου. Ότι τάχα μου, ο νόμος που μόλις πριν από λίγες μέρες ψήφισε το Κοινοβούλιο για την υποτίθεται ενεργητική απασχόληση, που όλοι γνωρίζουμε ότι ήταν ένα πελατειακό προκάλημα για να υπάρξουν κάποιες διευθετήσεις ολιγόμενης απασχόλησης χωρίς καμία προοπτική στο δημόσιο, ξαφνικά σήμερα μάθαμε ότι είναι, λέει, για τους φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης και στον ιδιωτικό τομέα. Εδώ δύο τινά συμβαίνουν. Είτε εσείς έρχεστε σήμερα και παίρνετε πίσω το νόμο που μόλις ψηφίσατε, οπότε πρέπει να το δηλώσετε ευθαρσώς, είτε πρόκειται για εμπεγμό του Κοινοβουλίου και του ελληνικού λαού, κάτι που δυστυχώς η κυβέρνηση το συνηθίζει σε όλα τα μέτωπα αυτή την περίοδο. Με δύο λόγια, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αυτή την περίοδο που όλες οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις στηρίζουν την οικονομία, την πραγματική, την αγορά, τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και έτσι προσπαθούν να θωρακίσουν τις θέσεις απασχόλησης, εσείς ερχόσαστε και αντί να κάνετε μια δίκαιη ανακατανομή του εισοδήματος, κάνετε μια ανακατανομή της μιζέριας και της εξαθλίωσης και ακούμε βέβαια και τον πρόεδρο του ΕΠΑ, ο οποίος λειτουργεί σαν λαγός για τις πραγματικές σας προθέσεις και επιδιώξεις.
Όμως δεν μπορεί να κοροϊδέψετε κανέναν, γιατί σε αυτό το φαύλο κύκλο ξέρει πολύ καλά ο ελληνικός λαός ότι το λογαριασμό καλείται ξανά να τον πληρώσει ο εργαζόμενος, ο επαγγελματίας και ο μικρομεσαίος. Δεν είναι εκεί η αντίθεση. Η αντίθεση και η αντίφαση είναι στη δική σας πολιτική και στις δικές σας επιλογές. Ευχαριστώ τον κύριο Ξενιάκο.